Λοιπόν, πάμε στη συζήτησή μας τώρα. Έχω προαναγγείλει τουλάχιστον 2 φορές. Να καλωσορίσουμε την κυρία Κορίνα Ματσούκα, που είναι ιδρυτικό μέλος του Μη Κερδοσκοπικού Σωματείου Παιδί στην Πόλη. Καλώς ήρθατε, κυρία Ματσούκα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Πείτε μας 2 λόγια για το σωματείο, το οποίο είναι νεοσύστατο. Έχει λίγους μήνες που Ναι, έχει πράγματι το παιδί στην πόλη έχει πολύ λίγους μήνες ζωής. Έχει δημιουργηθεί κυρίως από γονείς, παιδαγωγούς και φίλους που ενδιαφέρονται για το παιδί και θέλουν να του προσφέρουν μια πόλη πιο φιλική. Διότι δυστυχώς τα δεδομένα της πόλης μας, ειδικά στο Δήμο Θεσσαλονίκης, είναι αρκετά άσχημα. Δεν υπάρχει πράσινο, δεν υπάρχουν πάρκα, δεν γίνονται εκδηλώσεις για τα παιδιά. Νιώθουμε εγκλωβισμένοι σαν γονείς και πολύ περισσότερο τα ίδια μας τα παιδιά. Φυσικά υπάρχουν και άλλα προβλήματα που μπορεί να έχουν να κάνουν με την προσπαλασιμότητα των δρόμων, με το καρότι δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις, ειδικά στους κεντρικούς δρόμους και άλλα πολλά. Συστήσαμε λοιπόν αυτό το σωματείο για να μπορέσουμε σε συνεργασία με τους αρμόδιους φορείς και με διάφορους άλλους να συνεργαστούμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Όχι απαραίτητα δαπανηρό, αλλά οργανωμένα. Τι μπορείτε να κάνετε ή ποιος μπορείτε να πιέσετε για να κάνουν εκείνοι? Διότι δεν είναι δική σας δουλειά. Θέλω να πω ότι δεν είστε υποχρεωμένοι εσείς να κάνετε πράγματα. Τι θα μπορούσατε να κάνετε εξάλλου για να βελτιώσετε την ποιότητα ζωής των παιδιών στην πόλη? Κοιτάξτε, σαν πολίτες μπορούμε να πούμε, θα πρέπει να διατυπώσουμε την άποψή μας. Αυτή τη στιγμή και φορείς του Δήμου, ναι, μεν μπορεί να έχουν ακούσει περιστασιακά από γονείς διάφορα παράπονα, αλλά όταν ένα σωματείο πηγαίνει επίσημα πλέον, έχοντας κάποια mail, κάποιους φίλους, κάποιες υπογραφές και θέτει κάποια θέματα στο τραπέζι, ρεαλιστικά πάντα, νομίζω ότι πλέον τα δεδομένα μπαίνουν σε άλλη βάση στο τραπέζι. Ασχολείστε με όλο το πολεοδομικό συγκρότημα ή μόνο με το Δήμο Θεσσαλονίκης, για να ξεκινήσουμε από εκεί? Κατά κύριο λόγο, η αρχή μας είναι από τον Δήμο Θεσσαλονίκης, αλλά είμαστε τόσο νέοι αυτή τη στιγμή που πολλές φορές στις συζητήσεις μας και στις συναντήσεις μας λέμε ότι ακόμα έχουμε βάλει με τους στόχους μας, αλλά τα δεδομένα είναι αυτά που θα μας δείξουν τελικά τι μπορούμε να πετύχουμε ευκολότερα και ποιες ήταν οι προτεραιότητές μας. Οπότε μετά από λίγους μήνες ζωής θα μπορέσουμε να γίνουμε και λίγο πιο συγκεκριμένοι. Σίγουρα ο στόχος αρχικός είναι να εστιάσουμε στον Δήμο Θεσσαλονίκης, όπου υπάρχει πραγματικά πολύ μεγάλο πρόβλημα για τα παιδιά. Δεν υπάρχουν πάρκα, δεν υπάρχει τίποτα αυτή τη στιγμή. Πάντως μικρά κέντρα υπάρχουν με τα ανάλογα προβλήματα εννοώ και περιφερειακά. Δηλαδή και στην Καλαμαριά και στον Εύωσμο πάλι βρίσκεις παρκαρισμένα αυτοκίνητα πάνω στις ράμπες που θα ανεβεί η μητέρα με το καροτσάκι. Πάλι βλέπεις το περίπτερο που έχει γίνει ένα μίνι μάρκετ με αποτέλεσμα να μην μπορείς να περάσεις από το πεζοδρόμιο. Πάλι βλέπεις τα γνωστά προβλήματα όπου υπάρχουν πάρκα με τις δυσκολίες και την επικινδυνότητα και των παιδικών χαρών κτλ. Και περιφερειακά δηλαδή. Φυσικά, στόχος μας είναι να επηρεάσουμε την κατάσταση και περιφερειακά. Απλά επειδή είμαστε και καινούριο σωματείο, είπαμε πάντα πρέπει να ξεκινάς από κάπου. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από το κέντρο, που είναι και ο καθρέφτης της πόλης μας, που δέχεται και επισκέπτες είτε Έλληνες είτε ξένους καθημερινά, για να αλλάξουμε εν μέρει αυτή την εικόνα, όχι μόνο για τα μάτια των παιδιών μας, αλλά και για εμάς τους ίδιους. Πάντως οι διαφορές στην ποιότητα ζωής των παιδιών που ζουν στην περιφέρεια και των παιδιών που ζουν στην πόλη είναι τεράστιες. Είναι και άλλες οι δυνατότητες και άλλη δυναμική φυσικά της πόλης, σε ό,τι αφορά στις υποδομές, αν θέλετε, στις ευκαιρίες που δίνει η πόλη για το παιδί. Αλλά από την άλλη, πιστεύω και νομίζω ότι είναι η κοινή πεπίθηση ότι μεγαλώνει τελείως διαφορετικά ένα παιδί στο χωριό. Πιο ελεύθερα. Εντάξει, και ο γονιός αισθάνεται και περισσότερο ασφαλής. Ναι, καλά, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα που θίξατε. Διότι αυτή τη στιγμή και στα υπάρχοντα πάρκα, ακόμα και αν θες να αφήσεις το παιδί σου να παίξει για λίγη ώρα, είσαι αρκετά κουμπωμένος, διότι υπάρχουν σε πολλές περιπτώσεις ομάδες ανθρώπων που σου δημιουργούν έτσι κάποια ανησυχία και σε κάνουν να νιώθεις άβολα. Και δυστυχώς δεν υπάρχει κάποια περιφρούρηση γι' αυτό. Σε αυτό που είπατε προηγουμένως, θα ήθελα απλά να αναφέρω ότι σίγουρα το πράσινο και τον καθαρό αέρα του χωριού δεν μπορούμε να τον φέρουμε στη Θεσσαλονίκη. Από την άλλη, όμως, τα πλεονεκτήματα που μπορεί να προσφέρει μια πόλη σε πολιτιστικό, κοινωνικό επίπεδο και όσον αφορά στα παιδιά, θα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Αυτό είναι που στοχεύουμε. Δυνατότητα στο παιχνίδι. Αλλά και άλλα πράγματα για το παιδί. Να αναπτυχθούν τα παιδιά, δηλαδή πρέπει να πάρουν ερεθίσματα. Πού εντοπίζετε τις σημαντικότερες αδυναμίες της Θεσσαλονίκης σε σχέση με τα παιδιά? Ναι.
Θα επαναλάβω πάλι τα ίδια πράγματα. Στην ασφάλεια. Δεν υπάρχει πράσινο, δεν υπάρχουν πάρκα, δυστυχώς δεν υπάρχει ασφάλεια, δεν υπάρχει καθαριότητα. Δηλαδή και καθαρσίες, ας πούμε, των σκύλων, με τα οποία δεν έχω τίποτα. Ίσως τα αγαπώ πάρα πολύ και εγώ και τα παιδιά μου. Έλα όμως που πέφτει μπάλα στο παρκάκι λίγο πιο κάτω και πρέπει. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις ή να την πετάξω ή να την απολυμάνω ή να την κρύψω εκείνη τη στιγμή από το σπίτι. Μιλάμε τώρα για τα δέσποτα και για τα σκυλάκια. Τα δέσποτα και αυτά που έχουμε και εμείς στο σπίτι μας. Εντάξει, δεν υπάρχει συνείδηση ούτε σε αυτό. Και πολλές φορές και για τις σύρικες, δυστυχώς. Δηλαδή, εντάξει, ζούμε μια πραγματικότητα πόλης. Απλά σε κάποιες περιπτώσεις θα πρέπει να υπάρχει κάποια δράση. Τι γίνεται, πρέπει κάτι να αλλάξει. Μπορούμε να το αλλάξουμε. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο θέλετε να ανθούν οι παιδότοποι. Ναι. Εντάξει, εν μέρη. Γιατί το παιχνίδι το ελεύθερο που να έχει δυνατότητα το παιδί να φωνάξει και να τρέξει δεν μπορεί να το αντικαταστήσει. Αυτό λέω. Αλλά άμα δεν το βρεις πουθενά αλλού με ασφάλεια. Ναι. Είναι τόσο δύσκολο να έχουμε ασφάλεια. Δηλαδή υπάρχει, ας πούμε, η δημοτική αστυνομία, υπάρχει η αστυνομία. Θα πρέπει με κάποιον τρόπο, αν γίνονται πράγματα, δραστηριότητες για το παιδί αντίστοιχα, για παράδειγμα, ας πούμε, η πλατεία Ναβαρίνου είναι ο πρώτος μας στόχος. Η πρώτη εκδήλωση γνωριμίας έγινε στην Ικτίνου, διότι θεωρήσαμε ότι είναι ένα κομβικό σημείο της πόλης, όπου υπάρχει περατζάδα, αυτό που λέμε, οπότε πολύ σύντομα θα μπορέσουμε να ενημερώσουμε mail και φίλους για να συνταχθούν μαζί μας. Ο βασικός και ο κύριος στόχος, ο πρώτος μας στόχος είναι η πλατεία Ναβαρίνου, όπου είναι στην ουσία το επίσημο πάρκο στο κέντρο της πόλης. Αυτό το πάρκο είναι σε πολύ άσχημη κατάσταση, είναι πάρα πολύ μικρό, είναι βρώμικο, δεν φυλάσσεται. Έχει ομάδες εκεί που δημιουργούν δυστυχώς κάποια θέματα ανασφάλειας στους γονείς και στους κατοίκους της πλατείας. Εκεί λοιπόν θα γίνει η δεύτερη δράση μας, όπου θα εγκαινιάσει στην ουσία την προσπάθεια του στόχου μας στις 12 Δεκεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, Κυριακή, 11 ή 12, θα το οριστικοποιήσουμε, 12 Δεκεμβρίου. Υπάρχει όταν γίνει η 11, θα το αποφασίσουμε σύντομα αυτή την εβδομάδα και θα το Σαββατοκύριακο 11 με 12 πάντως Δεκεμβρίου, ναι. Με στόχο και να στολίσουμε για πρώτη φορά ένα μικρό δέντρο που έχει το παρκάκι της πλατείας Ναβαρίνου, να παίξουμε με τα παιδιά τα παλιά παιχνίδια παραδοσιακά που παίζαμε εμείς και οι γονείς μας στις πλατείες και κατά κύριο λόγο να τους ζητήσουμε να κάνουν μια ευχή για την πλατεία Ναβαρίνου. Για να δούμε λίγο και να συντάξουμε μετά τα αιτήματά μας επίσημα και να απευθυνθούμε στο Δήμο για να δούμε πλέον από εδώ και πέρα τι μπορεί να κάνει. Πώς είναι τα μέλη τώρα του Συλλόγου? Είναι περίπου στα 70, αλλά. Σε πού μπορεί να σας βρει κάποιος? Έχουμε και πολλούς φίλους, έχουμε γύρω στους 300 φίλους. Πού μπορεί να σας βρει κάποιος? Θα μπορεί να μας βρει στο ίντερνετ, στο site μας, που είναι παιδιστηνπόλη.gr. Ναι. Στο Facebook, αντίστοιχα που υπάρχει σελίδα, και στα τηλέφωνα 231-564 και 231-241. 231-564. Πάντως, 231-564 και 231. Συγγνώμη, και 236-344. Ωραία, 236-344. Αλλά πιο εύκολα ηλεκτρονικά, έτσι. Ναι, το πιο εύκολο είναι αυτό, γιατί μέσα από το site μας σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα κάνουμε και ψηφίσματα για να μπορούμε να μαζεύουμε ηλεκτρονικά υπογραφές και να ενισχύσουμε τη φωνή μας. Πάντως, είναι και θέμα υποδομών, αλλά είναι και θέμα που πολλά πρέπει να αλλάξουν και πολλά πρέπει να γίνουν, αλλά είναι και θέμα πώς έχουμε δομήσει και εμείς σαν οικογένειες την καθημερινότητά μας. Το γεγονός ότι δεν αφήνουμε καθόλου ελεύθερο χρόνο στα παιδιά μας, είναι και αυτό ένα δικαίωμα του παιδιού στο παιχνίδι. Αλλά για να παίξει πρέπει να βρει και το που θα παίξει, αλλά δυστυχώς πρέπει να βρει πια και τον χρόνο για να παίξει. Και εκεί δεν ξέρω αν ασχολείστε και με τέτοιες, έτσι, σε εισαγωγικά δράσεις, ώστε να δώσουμε τα παιδιά όχι μόνο το χώρο, που πολύ καλά κάνετε και το διεκδικείτε και είναι το βασικό, αλλά και το χρόνο, να τους επιτρέψουμε τα παιδιά μας να παίξουν έτσι πως τους έχουμε χτίσει τις υποχρεώσεις για τη μέρα τους. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτό άλλωστε είναι ένα από τα αιτήματα των παιδιών όταν τους ζητήσαμε να τα καταγράψουν στο δημοτικό σχολείο. Ζητάνε ελεύθερο χρόνο, ανοιχτές αυλές για παιχνίδι, πάρκα, πράσινο, να δουν τη γνώμη τους ελεύθερα, να νιώθουν ασφαλείς. Αλλά θέλουν και χρόνο, Φυσικά και θέλουν και χρόνο. Γι' αυτό το λόγο σε όλες μας τις δράσεις προσπαθούμε να κάνουμε και εκδηλώσεις ειδικά σχεδιασμένες για τα παιδιά, με αφορμή να οθήσουμε τους γονείς όχι μόνο να ενημερωθούν φυσικά για το παιδί στην πόλη, αλλά κατά κύριο λόγο να φέρουν τα παιδιά τους να παίξουν και να περάσουν ωραία την ημέρα τους. Βλέπω τώρα τις φωτογραφίες από την εκδήλωση σας. Πάρα πολύ κόσμο. Είχε πολύ κόσμο, πράγματι. Και ήρθαν και αρκετοί φορείς χωρίς να έχουν κάποια επίσημη πρόσκληση από εμάς. Μάθανε και η Διεθνή Αμνηστία. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ναι. Πολύ καλό. Η Διεθνή Αμνηστία, ναι. Η Διεθνής Αμνηστία μας στήριξε από την αρχή της προσπάθειάς μας, όπως και η σχεδία στην πόλη.
και οι εθελοντές. Εντάξει, αυτοί έχουν τρομερή τεχνογνωσία και είναι για μας πολύ σημαντικό να τους έχουμε δίπλα μας. Θα σας βοηθήσουν στην οργάνωση κτλ. Ναι. Και ένας χαρταετός βλέπω, είναι το σήμα έτσι. Ο χαρταετός, ναι, δίνει λίγο έτσι μια αίσθηση ελευθερίας, αισιοδοξίας και καθαρού ουρανού. Και το χρειαζόμαστε και αυτό. Ναι, ναι. Επομένως, έχει δημιουργηθεί το σωματείο, έχει γίνει και η πρώτη εκδήλωση γνωριμίας, θα ακολουθήσουν και άλλες για να το μάθει και περισσότερος κόσμος. Ναι. Και μπορούμε να σας βρούμε και διαδικτυακά πολύ εύκολα και 11 με 12 Δεκεμβρίου κάπου εκεί θα γίνει και η πρώτη μια ακόμα ανοιχτή δράση. Τον κόσμο και με πολύ μεγάλη μας χαρά θα τους υποδεχτούν όλους. Λοιπόν, παιδίστηνπόλη.gr για να βρείτε το μη κερδοσκοπικό σωματείο Παιδί στην Πόλη και στο Facebook φυσικά. Παιδί στην Πόλη, εγώ στο Facebook βλέπω εδώ τις φωτογραφίες. Ναι, το Facebook καλώς ή κακώς έχει μπει στη ζωή μας και είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό και άρρωστο. Δηλαδή μέσα σε 10 λεπτά είχαμε 200 φίλους. Πραγματικά. Όταν βγήκαμε στον αέρα. Και θα σας προτείνουμε κι άλλους. Και πολλές παιδικές ζωγραφιές βλέπω εδώ και μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, είναι ακόμα αναρτημένες στην εκτίμη. Τις αφήσαμε και δεν τις πείραξε κανείς. Είναι και ένα διαφορετικό πανό αυτό στο κέντρο της πόλης. Παιδικές ζωγραφιές. Θέλουν τα παιδιά να. Και στα τηλέφωνα 2310 231-564 και 2310-236-344 για εσάς που είστε πιο παραδοσιακοί στην επικοινωνία σας. Έτσι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Αυτά λοιπόν με τα δικαιώματα των παιδιών που έχουν και αυτά έτσι, πολλές και μεγάλες ανάγκες. Δεν ξέρω πόσο εμείς οι γονείς, η μεγαλύτερη πια γενιά, έτσι, καταφέρουμε να ανταποκριθούμε σε αυτές τις ανάγκες. Λοιπόν, καλά, ναι. Έτσι, των παιδιών. Είδαμε νωρίτερα τη σύνθεση του νέου Δημοτικού Συμβουλίου που θα αναλάβει από 1η Ιανουαρίου. Εμένα πώς μου κόλλησε ότι θα είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο.